επανεπιβεβαίωση της αγαστής ύπνοιας και συνεργασίας Ελλάδος-Κύπρου-Ισραήλ με την υπερδύναμη των Ηνωμένων Πολιτειών, 3-1 δηλαδή η τριμερής συν τις Ηνωμένες Πολιτείες, συνεργασία για την ασφάλεια, την ενέργεια, την καταπολέμηση της τρομοκρατίας και φυσικά τις προκλήσεις που αναφύονται στην ευρύτερη περιοχή και όχι μόνο. Πολύ σημαντικές οι εξελίξεις, πολύ σημαντικές οι επαφές, συνεχίζεται και εμβαθύνεται η συνεργασία του ελληνισμού των δύο ελληνικών κρατών, Ελλάδος και Κύπρου, με τους αδελφούς μας στην Ιερουσαλήμ, με το Ισραήλ και φυσικά με την πανίσχυρη αμερικανική υπερδύναμη, την ισχυρότερη δύναμη του πλανήτη. Σε κάθε περίπτωση είναι σημαντικό να προωθηθούν όμως και σημαντικά ενεργειακά έργα όπως ο αγωγός EastMed, ο αγωγός της ειρήνης, της ασφάλειας και της συνεργασίας που λέω εγώ και τον οποίο χάρη στη δράση του τουρκικού λόμπι κυρίως έχει δημιουργηθεί στην Αμερική μία φιλολογία, μία συζήτηση μετά και το περίφημο non-paper και την αλλαγή στάσης της Αμερικής προς τον EastMed. Από την άλλη, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα συνεχίσει να στηρίζει, όπως φαίνεται, τον αγωγό ή τουλάχιστον τις έρευνες για να δούμε αν είναι βιώσιμος τελικά ο αγωγός, να το δουν και οι Ευρωπαίοι, οι Βρυξέλλες. Σε κάθε περίπτωση, πολύ σημαντική η συνάντηση 3-1 μέσω τηλεδιάσκεψης έγινε. Πρέπει όμως να δούμε κάποια στιγμή και σημαντικότερες κινήσεις εκτός από τα τραπέζια των διαβουλεύσεων και των τηλεδιασκέψεων και επί του πεδίου. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε και επί του πεδίου αγωγούς, να δούμε περαιτέρω ενίσχυση της Ελλάδας και της Κύπρου και φυσικά τη συνεργασίας με το Ισραήλ.